Καλή σας μέρα! Καλημέρα σε όλους, σε όλες, σε εσάς που μαθαίνετε ελληνικά και γι' αυτό παρακολουθείτε όσο μπορείτε περισσότερο ελληνικά. Μεταξύ άλλων και αυτό το κανάλι. Συγγνώμη για την προηγούμενη εβδομάδα, δεν ήμουν και πολύ καλά. Γρίπη, τα γνωστά αυτής της εποχής. Συνάχη, μπουκωμένη μύτη, λίγο βήχας. Όμως αυτά είναι λεπτομέρειες και περαστικά. Αυτή την εβδομάδα σκέφτηκα να ακούσουμε ένα τραγούδι. Να σας συστήσω τους Loco Mondo. Loco Mondo, τρελός κόσμος, είναι ένα συγκρότημα. Θα ακούσετε τη μουσική, θα ακούσετε το τραγούδι αυτής της εβδομάδας. Μπορείτε να ακούσετε και άλλα δικά τους τραγούδια, αν σας ενδιαφέρουν. Ακούστε και επιστρέψτε μέχρι να πάω μία βόλτα εγώ. Υπάρχουν χέρια, λοιπόν, λέγεται το τραγούδι. Χέρια. Το χέρι, τα χέρια. Ακούγεται ένα γ εκεί, παρότι γράφω χέρια, ακούω χέρια. Αυτό συμβαίνει σε πολλές περιπτώσεις. Το έχουμε δει κάπου, έχουμε δει για την συνείζηση. Υπάρχουν χέρια. Τι χέρια υπάρχουν? Που φυτεύουν ένα δέντρο. Φυτεύω. Το δέντρο είναι ένα φυτό. Υπάρχουν πολλά είδη φυτών. Τα δέντρα, οι θάμνοι, τα λουλούδια, πολλά. Όταν έχω ένα φυτό και το βάζω στη γη, στο χώμα, τότε το φυτεύω. Φυτεύω. Έχουμε και το ρήμα σπέρνω, όταν δεν έχω ολόκληρο φυτό, αλλά μόνο τον σπόρο. Βάζω τον σπόρο στη γη, σπέρνω. Βάζω το φυτό στη γη, στο χώμα, τότε φυτεύω. Υπάρχουν χέρια που φυτεύουν ένα δέντρο και άλλα χέρια που του βάζουν φωτιά. Βάζω φωτιά σε κάτι, ανάβω φωτιά και θέλω να καεί αυτό το κάτι. Οπότε βάζω φωτιά σε αυτό το κάτι. Βάζω φωτιά στο δέντρο. Επειδή είναι στο δέντρο, σε τι βάζω φωτιά, έχουμε την γενική της προσωπικής αντωνυμίας. Προσωπική αντωνυμία. Του βάζουν φωτιά. Βάζουν φωτιά στο δέντρο. Υπάρχουν χέρια που σαν πέσεις, πέφτω, σαν πέσεις, εννοεί εδώ αν πέσεις, όταν πέσεις. Σε σηκώνουνε ξανά. Σε βοηθάνε να σηκωθείς. Σε πιάνουν τα χέρια και σε σηκώνουν ξανά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν και αυτά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει. Είναι μία έκφραση. Σίγουρα έχεις δει, όμως έχουμε και το θα. Σίγουρα θα έχεις ακούσει αυτή τη μουσική. Σίγουρα θα έχεις δοκιμάσει αυτό το φαγητό. Σίγουρα θα έχεις δει αυτή την ταινία. Είναι πολύ γνωστή. Μην σας μπερδεύει το θα που υπάρχει εκεί. Είναι από το μέλλον, αλλά μιλάμε για το παρελθόν. Εφόσον έχω δει, έχω δοκιμάσει, έχω γνωρίσει, είναι κάτι από το παρελθόν. Το θα είναι η υπόθεση. Υποθέτω ότι έχεις δει χέρια σαν και αυτά. Σαν και τα χέρια που τώρα μόλις περιέγραψα. Αυτά που φυτεύουν ένα δέντρο και αυτά που βάζουν
φωτιά στο δέντρο. Τι άλλα χέρια υπάρχουν? Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη. Τα όπλα έχουν σκανδάλη. Είναι αυτό που πατάει κανείς και το όπλο βγάζει τη σφαίρα. Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη, δηλαδή που σκοτώνουν. Και άλλα χέρια που προσφέρουν, που δίνουν γιατριά. Ξέρουμε τη λέξη γιατρός. Γιατρός είναι ο άνθρωπος που γιατρεύει, που θεραπεύει. Γιατρεύω, προσφέρω γιατριά. Κάτι που δεν γιατρεύεται είναι αγιάτρευτο. Ένας αγιάτρευτος καημός, ένας μεγάλος πόνος, ένα βάσανο. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε. Χτυπάω κάτι, χτυπάω το κεφάλι μου, χτυπάω την πόρτα, χτυπάω έναν άνθρωπο. Υπάρχουν και τέτοια χέρια. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε, χέρια αλίπητα, σκληρά. Λύπη, λυπάμαι, αυτός που λυπάται με την έννοια που συμπονά τον άλλον, που τον καταλαβαίνει. Αυτός που δεν λυπάται είναι αλίπητος. Με χτύπησε αλίπητα. Θα σας βάλω ένα τραγούδι κάτω που ακούγεται αυτό. Με χτύπησαν αλίπητα ζωή η κεραυνή σου. Κεραυνή, αυτό που πέφτει το φως και ο δυνατός ήχος όταν βρέχει πολύ. Ίσως μια μέρα συναντήσεις δύο χέρια σαν κι αυτά. Ίσως μία μέρα κάποτε στο μέλλον θα συναντήσεις, πιθανόν να συναντήσεις στο μέλλον δύο χέρια σαν κι αυτά. Ελπίζω όχι. Υπάρχουν χέρια που έχουν μάθει να σου δίνουν. Χέρια που δίνουν, που προσφέρουν. Και άλλα χέρια που ζητάνε μοναχά. Δώσε, δώσε, δώσε. Μοναχά, μόνο, είναι το ίδιο πράγμα. Ζητάνε μοναχά να τους δώσεις πράγματα. Δεν σου δίνουν. Υπάρχουν χέρια που τις νύχτες σε χαϊδεύουν. Χαϊδεύω. Σε χαϊδεύουν στοργικά. Μια πάρα πολύ όμορφη λέξη, η λέξη στοργή. Περιλαμβάνει δύο έννοιες, την έννοια της αγάπης, αλλά και της φροντίδας. Όχι μόνο αγαπάω κάποιον, αλλά και τον φροντίζω. Οι γονείς αγαπούν και φροντίζουν τα παιδιά τους. Οι γονείς αυτοί είναι στοργικοί γονείς. Μια στοργική μητέρα, μια στοργική φίλη, ένας στοργικός πατέρας, για παράδειγμα. Το αντίθετο, πώς θα είναι το αντίθετο? Για σκεφτείτε και γράψτε κάτω, στοργικός, αυτός που συμπεριφέρεται με στοργή. Και το αντίθετο, υπάρχουν χέρια που από το άδικο έχουν σφίξει. Το άδικο και το δίκαιο. Όταν κάποιος κάνει κάτι εναντίον μας που δεν είναι δίκαιο αυτό, είναι άδικο, τότε το άδικο συνήθως μας εξοργίζει, μας θυμώνει πάρα πολύ. Και οι άνθρωποι που τους συμπεριφέρονται οι άλλοι συνεχώς άδικα, λέει το τραγούδι, εξαιτίας αυτού, εξαιτίας του άδικου, τα χέρια τους έχουν σφίξει. Σφίγγω κάτι, έχω το χέρι μου και με το άλλο χέρι σφίγγω το χέρι μου. Ή σφίγγω το ίδιο το χέρι μου. Σφίγγω κάτι και σφίγγει το ίδιο πράγμα. Τα χέρια τους έχουν σφίξει εξαιτίας του άδικου και τι έχουν γίνει?
Σε τι μετατράπηκαν τα χέρια όταν σφίγγουν, γίνονται γροθιές. Αυτό είναι μία γροθιά. Από το άδικο έχουν σφίξει και έχουν γίνει μία γροθιά, 2 γροθιές. Γρονθοκοπώ. Χτυπάω κάποιον με την γροθιά μου. Και τι έκαναν αυτά τα χέρια? Με άλλα χέρια έχουν σμίξει. Σμίγω, συναντιέμαι. Συναντώ κάποιον, σμίγω με αυτόν. Έχουμε και ένα χωριό εδώ κοντά στα Γρεβενά που λέγεται Σμίξη Γρεβενών. Σμίξη Γρεβενών. Ήταν αρχικά 2 χωριά, άρα ενώθηκαν τα 2 χωριά και έχουν ένα νέο όνομα, η Σμίξη Γρεβενών. Σμίγω με κάποιον. Είναι λίγο ποιητική μάλλον λέξη περισσότερο, παρά κάτι που θα συναντήσετε στην καθημερινότητα. Το ακούμε όμως και το λέμε, το χρησιμοποιούμε. Πότε θα σμίξουμε εμείς οι 2, πότε θα συναντηθούμε, πότε θα ενωθούμε. Οι φίλοι νιώθουν πολύ άνετα μεταξύ τους, ακόμα και όταν σμίγουν αραιά και που σπάνια συναντιούνται δηλαδή. Αυτά τα χέρια λοιπόν που έγιναν γροθιές έχουν σμίξει, έχουν συναντηθεί με άλλα χέρια, με τι σκοπό, για ποιο λόγο? Για να σβήσουν τη φωτιά. Δηλαδή για να τελειώσουν με αυτό το κακό. Για να σαν να έχει ανάψει κάπου μία φωτιά και τα χέρια αυτά θέλουν να την σβήσουν. Ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν και αυτά. Ίσως, πιθανόν, μπορεί τα δικά μας χέρια να είναι σαν όπως και αυτά τα χέρια, όπως αυτά τα χέρια. Και φυσικά οι Locomondo τραγουδούν αυτό το τραγούδι στις συναυλίες τους. Και στο τέλος συναρπάζει πάντα το κοινό το ότι απευθύνονται με την τελευταία στροφή, απευθύνονται στο κοινό. Λένε, βλέπω και απόψε εδώ μέσα, εδώ στη συναυλία, κάτι χέρια. Χειροκροτάνε, χειροκροτάω, κάνω κρότο, θόρυβο, φασαρία με τα χέρια μου. Χτυπάω τα χέρια μου. Χειροκροτάνε και μας δίνουν χαρά. Δίνουν χαρά σε εμάς τους καλλιτέχνες, τους Locomondo. Θα ήθελα λίγο να σηκώσουμε τα χέρια μας ψηλά. Θα ήθελα, θέλω, αλλά ζητάμε ευγενικά κάτι, θα ήθελα να σηκώσουμε τα χέρια μας ψηλά. Ψηλά. Χαμηλά, ψηλά, πάνω δηλαδή. Να τραγουδήσουμε παρέα, να τραγουδήσουμε μαζί με 2 χέρια σαν και αυτά. Και φυσικά ο κόσμος σηκώνει ενθουσιασμένος τα χέρια ψηλά και συνεχίζει το τραγούδι. Στις συναυλίες των Locomondo έχει πάντα πολύ κέφι, πολύ χορό, και πολύ ενθουσιασμό. Εύχομαι μια μέρα να βρεθείτε σε μια συναυλία των Locomondo, αυτού του τόσο κεφάτου συγκροτήματος. Γράψτε μου κάτω αν σας άρεσε το τραγούδι, αν ακούσατε και άλλα τραγούδια, πώς είναι το αντίθετο του στοργικός, και ίσως τι χέρια έχετε συναντήσει εσείς στη ζωή σας. Γράψτε μου ό,τι θέλετε, θα το διαβάσω με μεγάλη μου χαρά. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ ως το επόμενο βίντεο. Γεια σας!